Γεια σας. Η ώρα είναι 8 και 1 λεπτό, είναι ο Γιώργος ο Λούζερ, το ραδιοδράμα και η κυνηγή της χαμένης αθωότητας. Μια εκπομπή που μεταδίδεται κάθε Δευτέρα και Τρίτη από το ραδιοδράμα και το 99,1. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη λοιπόν από τις 8 μέχρι και τις 10 ο Γιώργος ο Λούζερ είναι μαζί σας με επιλογές από την ανεξάρτητη σκηνή. Να ευχηθώ βέβαια καλή εβδομάδα. Και κάπου εδώ να δώσω για άλλη μια φορά τα τηλέφωνα του σταθμού μας 46 400 και 38 139. Αν και σήμερα δεν θα έχουμε δικές επιλογές, τα τραγούδια που μου έχετε ζητήσει θα ακουστούν στην αυριανή εκπομπή. Πάντως αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να ζητήσετε κάποια κομμάτια μπορούν να γίνουν δεκτά, αφού όπως είπαμε θα πάνε και αυτά για την αυριανή εκπομπή 46 400 και 38 139. Και βέβαια μιλάμε πάντα για ανεξάρτητη σκηνή και τίποτα άλλο. Το καλοκαίρι λοιπόν έχει έρθει για τα καλά και παίρνοντας αφορμή από αυτό ακριβώς το γεγονός και μια και τα φεστιβάλ πλέον στη Μεγάλη Βρετανία διαδέχονται το ένα το άλλο, σκέφτηκα να κάνουμε ένα special αφιέρωμα αυτή τη βδομάδα, όπως και την επόμενη και τη μεθεπόμενη, σε ένα ιστορικό φεστιβάλ της Μεγάλη Βρετανία, στο φεστιβάλ του Reading. Θα ασχοληθούμε λοιπόν με τα τρία τελευταία φεστιβάλ του Reading, ενώ θα αναφερθούμε φυσικά και στα προηγούμενα χρόνια του φεστιβάλ. Και κάπου εδώ ξεκινάμε, είναι ο Γιώργος ο Λούζερ, κυνηγή της χαμένης αθωότητας, 46 400 και 38 139, τα δύο τηλέφωνα του ραδιοδράμα. Η ιστορία του Reading λοιπόν ξεκινάει πριν από 22 χρόνια, όταν το Δημοτικό Συμβούλιο της ομώνυμης πόλης αποφάσισε να οργανώσει μια γιορτή για την 400η επέτειο τότε της κατεδάφησης του τοπικού Αβαίου από τον Ερίκο τον 8ο. Έτσι δημιουργήθηκε ένας χώρος δίπλα στον Τάμεση, στην τοποθεσία του Richfield Avenue, και το πρώτο φεστιβάλ ήταν ήδη γεγονός. Η ονομασία του τότε ήταν National Jazz, Blues and Rock Festival. A brand new toy.
ελπίσω να επαναλάβω για άλλη μια φορά ότι τα κομμάτια για τις επιλογές σας από την προηγούμενη εβδομάδα, όπως και τα τραγούδια που θα ζητήσετε σήμερα, θα μεταδοθούν στην αυριανή εκπομπή, αφού η σημερινή εκπομπή, όπως και η επόμενη και η μεθεπόμενη Δευτέρα, είναι αφιερωμένη στα τρία τελευταία χρόνια ενός πολύ καλού φεστιβάλ της Μεγάλης Βρετανίας, που θα προσπαθήσουμε να το παρουσιάσουμε όσο γίνεται καλύτερα, το φεστιβάλ του Reading. Πριν πάμε λοιπόν παρακάτω, να πούμε ότι το Reading είναι μια μικρή κομμόπολη που βρίσκεται 70 χιλιόμετρα βόρειο-δυτικά του Λονδίνου. Παρόλε τις αντικσότητες, το φεστιβάλ συνεχίστηκε στα επόμενα χρόνια, παίρνοντας πιο ροκ μορφή, και στο διάστημα μεταξύ 71 και το 77 έπαιξαν σε αυτό πολύ μεγάλα ονόματα της εποχής, όπως η Genesis, η Van de Graaff Generator, LOI Magic Orchestra, Yes, Supertrap, Hogweed, Caravan, Wiz Bonas, Soft Machine, Procol Harum, Thin Lizzy, Buckley James Harvest, 10cc, Camel, Doobie Brothers και Manfred Mann. Αυτά είναι μόνο μερικά από τα γκρουπ που παίξανε. Περνάμε μέσα στο επόμενο κομμάτι και συνεχίζουμε με την ιστορία του φεστιβάλ σε λίγο. Μην ξεχνάτε τα τηλέφωνα του ραδιογράμμα 46400 και 38139. Σε μια δεύτερη φάση του Reading, στην οποία κατά το διάστημα 1978-1982 το Vars επικεντρώθηκε στο punk και το new wave κίνημα με ονόματα όπως η Sum 69, The Jam, Motors, Chelsea, Patti Smith, Squeeze, Tom Robinson Band, Cure, Police και πολλά ακόμη. Στη συνέχεια το Reading υποβαθμίστηκε αρκετά, αφού στην περίοδο 83-88 φιλοξενούσε συγκροτήματα του heavy metal που ήταν μάλιστα και β' διαλογής. Ευτυχώς το 1989 έχουμε αλλαγή των διοργανωτών, αφού την όλη διοργάνωση αναλαμβάνει το Min Fiddler, που αλλάζει ευτυχώς τα πράγματα ριζικά, αφού στρέφεται στο χώρο του της ανεξάρτητης σκηνής. Έτσι, στο πρώτο φεστιβάλ που ανέλαβαν βρίσκουμε ονόματα όπως οι Sugar Cubes, η House of Love, Waterstaff, My Bloody Valentine και Pogues. Ακούσαμε ήδη κάποια ονόματα από αυτά εδώ, ακούσαμε τους Sugar Cubes και τους House of Love και περνάμε τώρα στους Waterstaff. Congratulations on your death. It's been the greatest thing you gave to me, so generous and selflessly. Oh,
Φεστιβάλ του Reading γίνεται σε ένα πολύ μεγάλο χώρο όπου δίπλα υπάρχει ένας επίσης μεγάλος χώρος για κάμπινγκ. Στις δύο απέναντι άκρες της αρένας υπάρχουν δύο σκηνές, η μικρή που ονομάζεται Main Fiddler Tent και η μεγάλη Main Stage όπου τα group παίζουν ταυτόχρονα. Πίσω από τη μεγάλη σκηνή υπάρχει ένας ακόμη χώρος όπου μπαίνουν τα media και άνθρωποι που έχουν μια ειδική κάρτα, δηλαδή είναι κάτι σαν ανοιχτό γραφείο τύπου. Κατά τα άλλα, αξίζει να σημειώσει κανείς την ύπαρξη πολλών περιπτώσεων στον χώρο του φεστιβάλ, όπου υπάρχουν από t-shirts και είδη σούπερ μάρκετ μέχρι έτοιμα φαγητά, ενδοπνευματώδη, καθώς και κάποιες άλλες ουσίες που στον χώρο του φεστιβάλ γίνονται σχεδόν νόμιμες. Να σημειώσουμε τα 5 συγκροτήματα που ακουστήκαν μέχρι αυτή τη στιγμή, τα 4 μάλλον, και το 5 που θα ακούσουμε σε λίγο, και αμέσως μετά θα περάσουμε στην αναλυτική παρουσίαση των τελευταίων 3 χρόνων του Reading. Ακούσαμε λοιπόν Sugar Cubes και Sick for Toys, House of Love και Salome, Waterstaff και Let's Be Other People, My Bloody Valentine, αυτοί που τελειώσαν, και το I Don't Need You, και περνάμε μέσα στους Pogues και το Medley. As I was walking down the road, I'm feeling fine and happy. There were a group and sergeant came up to me, says he looked fine and cocky, oh. For the king is in need of men, I can read this proclamation. Now I'm right and planned this for you, then would be a fine vacation, oh. But maybe so, says I to him, I'm telling me, sergeant, dearie, oh. I fired a pipe stuck up on me back, would I look fine and cheery, oh. Put it on me a train and drill until I had your own. She's all up, maybe warm in Flanders. It's crafty in the trenches, oh. The sergeant
she swirled and wept as I smiled across the volcano. He chuckled and twirled his gray mustache as he ran each choke and all. The sandbags are so warm and high in the wind, she wants the blowing on. I went to the canyon passing by, says I, what if it's snowing home? Come rain or hail or wind or snow, I'm not going out to Flanders, so there's fighting and double and filly gone. It's your sergeants and your commanders go. Well, Englishmen fight English wars, it's nearly time they started all. We saluted the sergeant a very good night, there and then we parted. Oh! International Jean Shops. Black, white, blue black, blue jeans. Blues International Jean Shops. Levi's, Fiorucci, Edwin, Liberto, Set di Set, Lee. Georgiou Papandreou 30, Gram. Blues International, the shop with all the jeans you want. Μουσική δεν είναι παντού πάντα ίδια. Μουσική σε μοίρα μας. Δίσκοι, κασέτες, compact disc. Τώρα και σε κασέτες DCC και η μουσική σας δεν θα είναι ποτέ πια η ίδια. Something's pulling me out. Exterminate! Και τώρα στο τοτέμ Levi's 501 σε πολλά χρώματα. Επειδή ήρθε ο καιρός να αποφύγετε τις απομιμήσεις, ζητήστε τώρα τα αυθεντικά γαλλικά σεβινιόν μόνο στο τοτέμ, στη Δράμα, Γεωργίου Παπανδρέου 22. Τοτέμ και 501. Και φυσικά οι πλέον γνωστές αυθεντικές φίρμες σε μοντέρνο, σπορ και κλασικό ντύσιμο όπως Vert Valet, Diesel, Replay, Smiths, Gautier, Avericks, Blue Label, Sauvignon, Levi's 501.
τοτέμ στη δράμα και αυθεντικά αμερικάνικα παπούτσια All Star. Και... και το είπαμε Levi's 501 σε πολλά χρώματα. Τοτέμ, σε αποκλειστική διάθεση τα αυθεντικά γαλλικά σεβινιόν, τώρα και Levi's 501 σε πολλά χρώματα. Τοτέμ, Γεωργίου Παπανδρέου 22 στη δράμα. Τοτέμ, επιμένει επώνυμα. Επιμένει αυθεντικά. Τι θα λέγατε για ένα αριστοκρατικό άθλημα? Τι αριστοκρατικό και τρίχες κατσαρές, μπιλιάρδο θα παίξουμε. Μπιλιάρδο, άτε καλά. Time out και οι μπάλες φεύγουν. Time out και οι δέργες φεύγουν. Time out και γίνεται χαμός. Η τσόχα όμως θα θεεί. Time out στη Σμύρνη. Στη Σμύρνη, πού να τρέχει? Στη Σμύρνη. Α, time out και καφέ. Time out και ηλεκτρονικά και μουσική και πολύ κέφι. Time out στη Σμύρνη. Στη δράμα. Μετά από κάποια απαραίτητα διαφημιστικά μηνύματα συνεχίζουμε και πάλι στον κανονικό ρυθμό της εκπομπής. Αφήνοντας λοιπόν τώρα όλα αυτά, περνάμε στα τελευταία τρία Reading που κατά γενική ομολογία ήταν τα καλύτερα στην ιστορία του φεστιβάλ. Το πρώτο καθαρά ανεξάρτητο Reading έγινε το 1990 στις 24, 25 και 26 Αυγούστου. Το φεστιβάλ άνοιξε στις 2.30 το μεσημέρι από τον περίφημο τζόκεϊ του Βρετανικού ραδιοφώνου, τον Τζον Πιλ, ο οποίος καλωσόρισε τους 25.000 κόσμου που υπήρχαν και παρουσίασε το πρώτο γκρουπ της Παρασκευής που ήταν η Mega City 4. Group έπαιξε κάτω από καυτό ήλιο τραγούδια από τους δίσκους του Strange of Phobia και That Goes My Happy, καθώς και κάποια ακόμη τραγούδια κυκλοφόρητα τότε. Το δεύτερο group που βγήκε στο Reading μετά από ένα διάλειμμα 20 λεπτών ήταν η Angladian Emotional Fish, μια μπάντα πολλά υποσχόμενη τότε.
that she's a lunatic. Goes to the phone, she hardly ever visits upstairs. Would rather telephone, well I guess beauty does what beauty does best. It's beautiful. That's the trouble with reality, it's taken far too seriously. I do hope God is good to me and Santa Claus and the children celebrate. This party's over, I'm going home to celebrate. This party's over, I'm going home. Existential complications are hung up on confused. It's a planet full of traffic lights and traffic light abuse. But that's no stranger to strangers or any other stranger. He claims it's dangerous to be innocent, should a victim every time. Histories of insanity intruding on the same. Celebrate, this party's over, το Corner σας ενημερώνει. Η ώρα στην Ελλάδα είναι 8:30. Επειδή ένα καλό σάντουιτς δεν είναι μόνο το περιεχόμενο. Σάντουιτς τυρόψωμο με καπνιστή γαλοπούλα. Με σαλάμι Ουγγαρίας. Σάντουιτς με τυρόψωμο Corner. Με τέσσερις διεθνείς γεύσεις. Σάντουιτς τυρόψωμο Corner. Ήρθε η ώρα να καταλάβετε τι θα πει σάντουιτς. Corner και πάλι Corner. Τέλος της συναυλίας των Animotional Fish βρήκε τον John Peel να αναγγέλει από τη σκηνή ότι η Jane's Addiction που είχαν σειρά δεν θα εμφανιζόταν αφού ο τραγουδιστής του, ο Perry Farrell, είχε πρόβλημα με τη φωνή του. Ευτυχώς, το επόμενο group φρόντισε με το που βγήκε στη σκηνή να κάνει τους πάντες να ξεχάσουν την απώλεια των Jane's Addiction και θα μπορούσε βέβαια να είναι διαφορετικά αφού αυτοί που ανεβήκαν στη σκηνή ήταν οι Mad Honey. Come on!
διαβεβαίωση παίζοντας κυρίως κομμάτια από το LP του Superfast Big Mouth, ενώ το γνωστό τους Touch Me MC που ακούσαμε αυτή τη στιγμή το έπαιξαν αναγκαστικά δύο φορές, μια στην κανονική συναυλία και μια στο Encore που τους αναγκάσαν να το κάνουν. Στο διάλειμμα που ακολούθησε αναγγέλθηκε ότι ο Gary Glale δεν θα εμφανιζόταν στο φεστιβάλ και έτσι λίγα λεπτά αργότερα εμφανίστηκε στη σκηνή το επόμενο γκρουπ, ο Nick Cave και οι Bad Seeds. Το γκρουπ λέγεται ότι έκανε μέτρια εμφάνιση, αφού η λειτουργικότητά του είναι σε πιο μικρούς χώρους, ενώ δεν πρόλαβα να κάνω ούτε ένα soundcheck. Καλύτερες στιγμές του live, το From Here to Eternity και το City of Refuge. Εμείς θα ακούσουμε τον Gabe σε ένα άλλο κομμάτι. Somewhat muddled here, but no matter, no matter. Here come the events all tumbling down. Now beyond the wall was a great garden into which we passed. Is a me and my friend, and the place was all overgrown with weeds. And behold, from its center there rose a great fountain, a fountain with the healing waters. Yes, a fountain with the healing waters. And we knelt down by the rim, and I dipped my hand in, and she dipped her hand in too. And I said, are you healed? And she said, well, are you healed? And I said, yes, I'm healed. And she said, oh yes, I'm healed and too. And I said, babe, you are a liar. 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 When you're old to heal, not to see.
μετά τον Νίκη Εύγες Μπατσίς, βγήκαν σκηνή το πρώτο τελευταίο γκρουπ της βραδιάς, η Faith No More, που έχοντας μαζί τους πάρα πολλούς φανς, κερδίσαν την αγάπη του κόσμου και κάναν και ένα encore. Θα ακούσουμε ένα κομμάτι φυσικά και από τους Faith No More, και αυτό είναι μια διασκευή στο περίφημο κομμάτι των Dead Kennedys, το Let Lad the Landlord. Ο Γιώργος Λούζερ και η κυνηγή της χαμένης αθωότητας. Μην ξεχνάτε βέβαια και τα τηλέφωνα στο σταθμό μας, αν θέλετε να ζητήσετε κάποιο κομμάτι από το χώρο της ανεξάρτητης σκηνής. Κομμάτι βέβαια που θα μεταδοθεί μαζί με τα υπόλοιπα που ήδη έχετε ζητήσει την επόμενη εκπομπή, δηλαδή αύριο το βράδυ 8 με 10. Μαζί με πολλές ακόμη νέες κυκλοφορίες. 46 400 και 38 139, τα δύο τηλέφωνα του σταθμού μας. Συνεχίζουμε τώρα με το φεστιβάλ του Reading και περνάμε στο τέλος της πρώτης μέρας του φεστιβάλ, που ανήκει στη μεγαλύτερη psychobilly μπάντα των τελευταίων 15 χρόνων. Nick Knox, Cali Del Mar, Poison Ivy, Luke Sidderior, τα μέλη και το όνομα αυτής The Cramps. Butterfly.
φεστιβάλ ξεκίνησε 2 ώρες νωρίτερα από την πρώτη μέρα και έτσι γύρω στις 12 το μεσημέρι εμφανίστηκε στη σκηνή το πρώτο γκρουπ της ημέρας, η Black Velvet Band, που προσπάθησαν να ξυπνήσουν ένα κοινό 30.000 ατόμων, δηλαδή γύρω στις 5.000 περισσότεροι από την πρώτη ημέρα. Το δεύτερο γκρουπ που εμφανίστηκε στη δεύτερη μέρα του Reading ήταν η Nets Atomic Dustbin, που αν και έκαναν όνομα τόσο με τον πρώτο δίσκο Godfather όσο και με τα live τους, στο Reading έκαναν μια σχετικά μέτρια εμφάνιση. Θα ακούσουμε φυσικά ένα κομμάτι και από τους Nets. I don't know, I don't know.
Τα επόμενα δύο γκρουπ είναι κατεξοχήν Studio Bandes και έτσι δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτε κάτω από τον καυτό ήλιο του Reading. Τόσο η Sadic TV όσο και η Wire περάσαν απαρατήρητοι, δίνοντας το δικαίωμα σε κάποιους να πάνε στη μικρή σκηνή του Reading, που αν και λειτουργούσε υποτυπώδως, να πούμε με πολλά άγνωστα το γκρουπ παρουσίασε τους Fatima Massions, τους Midlove Brothers και τον Jonathan Richman. Εμείς δεν θα ακούσουμε τίποτα από αυτά, θα ακούσουμε κάτι από τους Wire και αμέσως μετά περνάμε στο επόμενο γκρουπ. Μην ξεχνάτε βέβαια και τα τηλέφωνα του ραδιοδράμα 46-400 και 38-139. Τόσες πολλές οι απαιτήσεις σας. Το καλοκαίρι πλησιάζει και εμείς είμαστε έτοιμοι να τα ζήσουμε όλα μαζί σας. Ζήστε όλα. Μια εκπομπή που σας προσφέρει το Noisy Tale κάθε Τετάρτη και Πέμπτη με τον Χάρη Μαυροβουνιώτη.
κάθε Παρασκευή βράδυ, όταν το ρολόι δείξει 10, αρχίζει το Music Night. Με τον Μάριο Γρατζάκη κάθε Παρασκευή στις 10. Μιχάλη, κάθε Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή από τις 8 μέχρι και τις 10 το Music Touch. Οι πιο high rock στιγμές σας στο Music Touch με το Σταύρο Τζανετή αλλά και τα αγαπημένα σας τραγούδια στα πιο διάσημα τηλέφωνα της πόλης. Όλα αυτά στον ένα και μοναδικό αγαπημένο ραδιοσταθμό της πόλης σας, το Radio Drama. Και μην ξεχνάτε, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή από τις 8 μέχρι και τις 10 το Music Touch. Προσφορά Πιτσαρία La Casa. Ακούτε 99,1. Ακούτε Radio Drama. Η μεγάλη έκπληξη του καλοκαιριού στη νυχτερινή διασκέδαση είναι μία. Music Club Electra στη Νέα Μπάφρα. Ξεκινάμε το Σάββατο 12 Ιουνίου με τους ταξιδιώτες του ονείρου. Music Club Electra. Ανοιχτά κάθε μέρα και για όλο το καλοκαίρι με ξένη αλλά και με ελληνική rock μουσική με σκοπό να προσφέρουμε κάτι καλύτερο στη διασκέδασή σας. Music Club Electra στη Νέα Μπάφρα από το Σάββατο 12 Ιουνίου και για όλο το καλοκαίρι κοντά σας. Τηλέφωνο 0324 81 101. Μετά από κάποια απαραίτητα διαφημιστικά μηνύματα ξαναγυρνάμε στο Reading και περνάμε στους Young Gods που αντίθετα με τους Wire που είχαν σαφώς πιο δύσκολη μουσική, οι Young Gods καταφέρανε να κάνουν ένα πολύ καλό set και να ξεσηκώσουν λίγο τον κόσμο δείχνοντας ότι και το Industrial μπορεί να περάσει σε περισσότερο κόσμο. Θα ακούσουμε ένα κομμάτι από τον πρώτο δίσκο του group, τον ομώνυμο. Coming up.
κιθάρες να μην σταματά να πρωταγωνιστούν ούτε μια στιγμή. Οι Ride, αφού για αυτούς μιλάμε, βγήκαν σκηνή και απέδειξαν ότι είναι μια από τις σπουδαιότερες μπάντες του πλανήτη, παίζοντας κομμάτια από τα πρώτα τους 60 play. Καλό να περιμένει μια στιγμή το τηλέφωνο. Να συνεχίσουμε λοιπόν τώρα στο αφιέρωμα, να πούμε για όσα ανοίξαν αυτή τη στιγμή το δέκτη τους, για όσα ανοίξαν αυτή τη στιγμή το ραδιοφωνό τους καλύτερα, ότι είναι το ραδιοδράμα 99,1, είναι ο Γιώργος ο Λούζερ και η κυνηγή της χαμένης αυτότητας. Στη σημερινή εκπομπή έχουμε αφιέρωμα σε ένα πολύ σπουδαίο φεστιβάλ της Μεγάλης Βρετανίας, το περίφημο φεστιβάλ του Reading. Έχουμε αφιέρωμα πιο συγκεκριμένα στα τρία τελευταία χρόνια του. Να συνεχίσουμε, περνάμε στον Billy Bragg που ακολούθησε τους Ride και είναι ένας Βρετανός τραβαδούρος που βγήκε μόνος του όπως συνήθως σκηνή και τραγούδησε με την ηλεκτρική του κιθάρα κάποια πολιτικά και ερωτικά κομμάτια του γνωρίζοντας την αποθέωση από ένα φανατικό κοινό που τον ήξερε πιο πολύ από το κίνημα που συμμετείχε παλιότερα ενάντια στη Thatcher. Yeah.
Union girls. When the lights go out in the rest of the world, what do our cousins say? They're flying in the sun and having fun, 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 till daddy takes the gun away. From the big church to the big river and out to the shining sea. This is the land of opportunity, and there's a monkey trial on TV. And a nation with their freezers full of dark tuning their seats. While outside another nation is sleeping in the streets. Don't tell me the old, old story. Tell me the truth this time. Is the man in the mask or the Indian? An enemy or a friend of mine? Boys in uniform, their mothers and their faithful girls. Listen to the voice of the soldier down in the killing zone, talking about the cost of living and the price of bringing him home. They're already shipping the body bags down below the Rio Grande, but you can fight for democracy at home and not in some foreign land. And the fight of the right United States is entwined in the fight of us all. The incident at Chernobyl proves that where we're living is very small. And the cities of Europe have burned before, and they may yet burn again. And if they do, I hope you understand that Washington will burn with them. Omaha will burn with them. Los Alamos will burn with them. Αυτός ήταν ο Billy Bragg και η κιθάρα του. Η συνέχεια του φεστιβάλ ανήκει σε ένα θρυλικό group του New Wave που σχηματίστηκε ξανά 10 χρόνια μετά από τη διάλυσή τους. Και αυτοί ήταν οι Buzzcocks που γνώρισαν την αποθέωση από τον κόσμο, ιδίως σε γνωστά κομμάτια τους όπως το Boredom και το Ever Fall in Love που το είπαν και οι Fun Young Cannibals. Μαζί τους στα drums έπαιξε ο Mick Joyce των Smiths. Yeah.
Hooks, η Wedding Present που ήταν το επόμενο group, μάλλον απογοήτευσαν τον περισσότερο κόσμο αφού έπαιξαν ένα βαριεστημένο set, επιβεβαιώνοντας κάποιες δηλώσεις τους λίγες μέρες πιο πριν στη Melody Maker ότι παίζουν στο Reading μόνο και μόνο για τα χρήματα που θα πάρουν. Πριν να περάσουμε σε ένα τραγούδι από τους Wedding Present, να δώσω και πάλι τα τηλέφωνα του Radiodrama 46-400-38-139, αν θέλετε κάποιο κομμάτι από την ανεξάρτητη σκηνή ή έστω αν θέλετε να πείτε ένα γεια. Είναι το Radiodrama, ο Γιώργος Ολούζα και η κυνηγή της χαμένης αθωότητας. Παίρνοντας ευκαιρία από το ότι το κομμάτι των Wedding Present είναι πολύ μεγάλο και από το γεγονός ότι ήδη 2-3 από εσάς μου ζητήσατε να αναφέρω και τους τίτλους των κομματιών που ακούμε, θα αναφερθώ λοιπόν στα κομμάτια που ακουστήκανε μέχρι και στιγμής. Ακουστήκαν λοιπόν κατά σειρά από τους Mega City 4 το What You've Got, Animotional Fish και Celebrate, Matt Haney και Touch Me I'm Sick, Nick Cave, The Bad Seeds και το The Witness Song. Faith No More και Let's Land The Landlord, το κομμάτι των Dead Kennedys που αναφέραμε. Cramps και Mama Ooh Pow Pow, Black Velvet Band και Strange Ways. Nets Atomic Dustbin και Nothing Like, μάλλον όχι το Kill Your Television ακούσαμε από τους Nets Atomic Dustbin, αλλά άλλαξα γνώμη την τελευταία στιγμή. Ακουστήκαν οι Wire και το It's a Boy, Young Goats και γαλλικός ο τίτλος, Fela Muete, Ride και Perfect Time, Billy Bragg, Help Save the Youth of America, Buzzcocks και Ever Fall in Love και αυτοί που ακούμε αυτή τη στιγμή, η Wedding Present και το Take Me.
αυτή τη στιγμή το ραδιοφωνό τους, να τους πληροφορήσω ότι είναι ο Γιώργος ο Λούζερ και κυνηγή της χαμένης αθωότητας. Στην αυριανή εκπομπή 8 με 10 θα έχουμε τις ειδικές επιλογές από το χώρο πάντα της ανεξάρτητης σκηνής και θα έχουμε και πολλές νέες κυκλοφορίες. Για την ώρα πάντως περνάμε σε κάτι ενδιαφέρον. Blues International Jean Shops. Black, white, blue black, blue jeans. Blues International Jean Shops. Levi's, Fiorucci, Edwin, Liberto, Sedisset, Lee. Γεωργίου Παπανδρέου 30, Δράμα. Blues International, the shop with all the jeans you want. Μουσική σε Μύραμις. Το πιο οργανωμένο κατάστημα δίσκων. Τώρα και στο Compact Disc. Carolina, wind your body, girl. Make the note of it for my dear. Σε μας θα βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία σε δίσκους, κασέτες και Compact Disc. Σε Μύραμις, αυτό που ψάχνετε το έχουμε εμείς. Τώρα και σε κασέτες DCC. Σε Μύραμις, Μεγάλο Αλεξάνδρου 22 και 23 στη Δράμα. Λοιπόν, σήμερα το βράδυ θα πάμε Barfly. Και πού είναι αυτό ρε μεγάλε? Πού είναι η Αγία Βαρβάρα? Μην πας κατά εκεί, θα πνιγείς. Και πού να πάω? Λοιπόν, άκου να δεις τώρα, τον κορίδο που τον ξέβρεις. Ναι. Πολύ ωραία, καμία σχέση. Θα μας τρελάνεις εδώ και θα μας συλλήξεις και έξω. Λοιπόν, άκου λίγο. Το δρόμο για το μικροχώρι. Ναι. Λάθος δρόμο πήρες. Λέγε ρε, θα μου πεις που είναι το Barfly. Να σε πω βρε, δώσε βάση βρε, πηγαίνοντας για Καβάλα. Ναι. Εκεί που γίνεται χαμό στα καλοκαίρια μετά τις γραμμές δεξιά. Ναι, κατάλαβες που σε λέω, κατάλαβες, δίπλα στον ασβέστη εκεί στον αίμο. Ναι, εκεί είναι το Barfly. Μαθητές, επιλέξτε το καλύτερο για σας φροντιστήριο συγκρίνοντας τη δουλειά τους. Πρότυπα φροντιστήρια Στόκα. Από το 1957 ο βασικός συντελεστής των μεγαλύτερων επιτυχιών της Δράμας. 8 βραβεία της Μαθηματικής Εταιρείας και ένα πρώτο πανελλήνιο βραβείο με τον αείμνηστο Βασίλη Ξανθόπουλο. Διδάσκει ο πιο πεπειραμένος μαθηματικός της Δράμας και επίλεκτοι καθηγητές φυσικής, χημίας, φιλολογίας. Από 21 Ιουνίου αρχίζουν εντατικά θερινά τμήματα πρώτης και τεταρτής δέσμης με 15ήμερη διακοπή τον Ιούλιο. Ολοκλήρωση της ύλης τον Ιανουάριο και επαναλήψεις μέχρι τις γενικές εξετάσεις. Με το πρόγραμμα αυτό οι περισσότεροι μαθητές μας πετυχαίνουν στην πρώτη τους προτίμηση. Πρότυπα φροντιστήρια Στόκα. Περιβάλλον εμπιστοσύνης. Ναυαρίνου 7 στην Αγία Βαρβάρα. Τηλέφωνα 33 279 και 30 992. Τι θα λέγατε για ένα αριστοκρατικό άθλημα? Τι αριστοκρατικό και τρίχες κατσαρές, μπιλιάρδο θα παίξουμε. Μπιλιάρδο, άντε καλά. Time out και οι μπάλες φεύγουν. Time out και οι βέργες φεύγουν. Time out και γίνεται χαμός. Η τσόχα όμως θα θεεί. Time out στη Σμύρνη. Στη Σμύρνη, πού να τρέχει? Στη Σμύρνη. Α, time out και καφέ. Time out και ηλεκτρονικά και μουσική και πολύ κέφι. Time out στη Σμύρνη. Στη Δράμα. Είμαστε ήδη στα 26 λεπτά μετά τις 9, ξαναγυρνάμε στο Φεστιβάλ του Reading και μετά τη συναυλία των Wedding Present. Ευτυχώς το τελευταίο γκρουπ της βραδιάς φρόντισε έτσι ώστε να κλείσει ευχάριστα η νύχτα. Οι In Spiral Carpets έπαιξαν τραγούδια κυρίως από τον πρώτο τους δίσκο, ενώ ταυτόχρονα υπήρχαν και τεράστιοι προβολείς, διάφορα light show και μέσω κάποιων ηχείων ακούγονταν μουγκρίσματα από αγελάδες, πως γνωστόν είναι το σήμα του γκρουπ. Η βραδιά έκλεισε με μια μεγάλη εκτέλεση του Joe. To follow.
Corner σας ενημερώνει. Η ώρα στην Ελλάδα είναι 9:30. Αρχικά διαλέγουμε το σιτάρι γιατί με αυτό θα φτιάξουμε το αλεύρι. Θα φτιάξουμε εδώ στο Corner το αλεύρι που χρειάζεται, το κατάλληλο ζυμάρι για την πίτσα Corner. Στη συνέχεια διαλέγουμε τα αλαντικά και τα τυριά. Πολλά από αυτά παρασκευάζονται ειδικά για την πίτσα Corner. Ακόμη και οι ντομάτες, τα μανιτάρια και τα λαχανικά διαλέγονται ένα-ένα για να συμμετέχουν και αυτά στην πίτσα Corner. Όλα μαζί θα τα φουρνίσουμε στο παραδοσιακό φούρνο με ξύλα που είναι μόνο Corner. Είδατε πόσο απλό είναι να φτιάξει κανείς την καλύτερη πίτσα που έγινε ποτέ στην Ελλάδα. Έτσι φτάσαμε στην τρίτη και τελευταία ημέρα του Reading, την Κυριακή 26 Αυγούστου. Το πρώτο γκρουπ της ημέρας ήταν οι Senseless Things, που βγήκαν και έπαιξαν στις 12 το μεσημέρι και αρέσαν αρκετά στον κόσμο, αφού είναι γνωστοί στη Βρετανία μέσω των πολλών συναυλιών που έχουν δώσει εκεί. Δυστυχώς δεν έχουμε δίσκο από το γκρουπ, οπότε περνάμε στο δεύτερο γκρουπ του φεστιβάλ της τελευταίας μέρας, και που και αυτοί ήταν πολύ καλύτεροι, πολύ καλοί, αφού είναι γνωστό ότι οι The Hypnotics έχουν πολύ καλά live, χάρη στην υπερκινητικότητα του τραγουδιστή τους και την πολύ δεμένη μπάντα τους, με στοιχεία από τα 60s και μεγαλύτερη επιρροή τους στον Jimi Hendrix. We're all
από τους In Spiral Carpets ήταν το She Comes the Fall, ενώ αυτό που ακούσαμε μόλις πριν από λίγο ήταν από live, από ένα live δίσκο των The Hypnotics και ήταν το All Night Long. Περνάμε συνέχεια στους, σε ένα ακόμη group της Creation που πήρε τη σκυτάλη, τους Telescopes, οι οποίοι έδωσαν ένα μάλλον μέτριο live αφού ήταν αρκετά υποτονική. Καλύτερο σημείο της συναυλίας τους πάντως ήταν το To Kill a Slow Girl Walking, που είναι και το κομμάτι που ακούμε ευθύς αμέσως. Telescopes λοιπόν, το επόμενο group πάντως που βγήκε στη σκηνή του Reading, ήταν τελείως έξω από το κλίμα της μουσικής που επικρατούσε στο φεστιβάλ και ίσως γι' αυτό οι Stereo MCs περάσαν τελείως απαρατηρητοί. Εμείς πάλι θα ακούσουμε ένα κομμάτι και από αυτούς. Pressure. If you know
MCs, οι Living Color που βγήκαν μετά τους Stereo MCs, πετύχαν το σκοπό τους και ξεσήκωσαν εύκολα τον κόσμο με τραγούδια όπως τα Cult of Personality και Type, ενώ διασκευάσανε πολύ καλά και το Final Solution των Perry B. Εμείς από τους Living Color θα ακούσουμε το Go Away. Πολύ καλό όμως ήταν και το επόμενο γκρουπί Loop που βγήκαν στη σκηνή και με τον όγκο που έχει ο ήχος τους έδωσαν ένα ωραίο σετ με χείες και μια κιθάρες να πρωταγωνιστούν και να κάνουν ωραιότερα τα ήδη πολύ καλά κομμάτια τους. Τους ακούμε στο Crawling Heart. Thank you.
Τα δύο γκρουπ που βγήκαν συνέχεια ήταν μάλλον μέτρια. Τάκχεντ και Τζις Τζόουνς στηριχτήκαν στο σάμπλινγκ και δεν μπορέσαν να ενθουσιάσουν τον κόσμο που ανυπομονούσε εντωμεταξύ για τα επόμενα ονόματα. Ονόματα που θα ακουστούν στη συνέχεια. Για την ώρα περνάμε στους Τζις Τζόουνς και το Voodoo Child, διασκευή στο κομμάτι του Τζιμ Χέντριξ. Το πρώτο τελευταίο γκρουπ του φεστιβάλ ήταν η Fall, η μπάντα του Mark Smith που για μια ακόμη φορά έδειξε ότι δεν θεωρείται άδικα ένα από τα καλύτερα γκρουπ της independent σκηνής. Αν και το στυλ, το ήχος και η νοοτροπία της μπάντας δεν κολλάει σε μεγάλους χώρους, παρόλα αυτά η Fall τα καταφέραν πολύ καλά παίζοντας παλιά και νέα τους τραγούδια. Εμείς τους ακούμε στο Telephone Thing. We'll be right back.
Beast και περνάμε στο τελευταίο group που περίμενε όλος ο κόσμος στο φεστιβάλ του Reading, και αυτοί ήταν οι Pixies που έφτασαν ειδικά από τη Βοστόνη για το Reading. Το group έπαιξε με πάρα πολύ κέφι τραγούδια από όλα τα LP του και έκλεισε μια εκδήλωση τριών ημερών, δίνοντας ραντεβού για το 91, παίζοντας σε μια από τις πιο όμορφες στις θέσεις τους, το Where Is My Mind. Εμείς πάντως ακούμε σε ένα άλλο κομμάτι. Αυτό ήταν λοιπόν το Reading που έγινε το 1990. Την επόμενη Δευτέρα θα έχουμε τη συνέχεια στο αφιέρωμά μας στο Reading με το φεστιβάλ που έγινε το 1991. Ενώ κατά πάσα πιθανότητα σε επόμενους μήνες θα έχουμε και απευθείας ανταπόκριση από ένα καινούριο φεστιβάλ που θα γίνει στη Μεγάλη Βρετανία σε ένα μήνα περίπου. Πιστεύω θα έχουμε από αυτήν την εκπομπή αποσπάσματα από τις συναυλίες που θα γίνουν εκεί, από κασέτες. Πιο πριν πάντως υπάρχει η εκπομπή που θα γίνει αύριο το βράδυ στις 8 η ώρα, κυνηγήθηκα μέσα θεότητας και ο Γιώργος ο Λούζερ θα είναι και πάλι μαζί σας με νέες κυκλοφορίες κυρίως και κάποια κομμάτια που έχετε ζητήσει εσείς. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όσα παιδιά δίνουν εξετάσεις βέβαια. Αυτά για σήμερα, καλή σας νύχτα!